Πάμε πάλι στον ανταποκριτή μας στο Βερολίνο, στον Παντελή Βαλασόπουλο. Παντελή, ο Βόλφγκανγκ Σόιμπλε δεν μπόρεσε να κρύψει τη χαρά του για την οβιδιακή μεταμόρφωση του Μάρτιν Σούλτς ως προς την Ελλάδα. Ακριβώς, Νίκο, καλησπέρα και πάλι. Χθες τέτοια ώρα το Spiegel μετέδιδε μέσω του διαδικτύου μια ζωντανή συνέντευξη με τον κύριο Σόιμπλε. Ο κύριος Σόιμπλε κυρίως αναφέρθηκε στη Γαλλία, που είπε ότι λατρεύει και αγαπάει και τη Γαλλία και τους Γάλλους. Αναφέρθηκε στην Τουρκία, το είπαμε προηγουμένως. Αναφέρθηκε και στον κύριο Σούλτς. Όταν αναφέρθηκε στον κύριο Σούλτς, είπε χαρακτηριστικά: «Είμαι πολύ ευχαριστημένος με όσα είπε ο κύριος Σούλτς στη συνάντησή του με τους ξένους ανταποκριτές στο Βερολίνο. Δηλαδή, πως δεν επιθυμεί αλλαγές στην ευρωπαϊκή οικονομική πολιτική, ότι οι Έλληνες πρέπει να κάνουν τις μεταρρυθμίσεις που έχουν συμφωνηθεί και επίσης ότι είπε όχι στα ευρωομόλογα. Ένα έχω να του πω», είπε ο κύριος Σόιμπλε. «Welcome to the club», στα αγγλικά. Φάνηκε δηλαδή ότι στηρίζει την οβιδιακή, όπως είπες και εσύ, μεταστροφή του κύριου Σούλτς και βέβαια επικροτεί αυτή την οικονομική πολιτική που φαίνεται να συμβαδίζει με τους σοσιαλδημοκράτες μαζί με τους χριστιανοδημοκράτες. Πάμε να δούμε την σχετική δήλωση Σόιμπλε. Natürlich müssten die Griechen Reformen machen und Eurobonds wäre natürlich Quatsch. Man könne Haftung nicht vergemeinschaften. Ja, mein Gott, willkommen im Club. Ich habe vorher bei der CDU gesagt, wenn der in dem Tempo weiterlernt, wählt er im Herbst CDU.